Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η ελληνική οικονομία βρίσκεται σήμερα στην πιο δύσκολη φάση των τελευταίων δεκαετιών, εξαιτίας των δομικών προβλημάτων και του μοντέλου ανάπτυξης που επέβαλαν οι επιλογές μας. Η οικονομική κρίση χτύπησε και τη δική μας πόρτα, απότομα και με επώδυνο τρόπο. Η πορεία ανάπτυξης της χώρας διακόπηκε, αναδεικνύοντας τα δομικά και δημοσιονομικά της προβλήματα. Η οικονομική κρίση, με τον πλέον ξεκάθαρο τρόπο, έφερε στην επιφάνεια τα αποτελέσματα των επιλογών μας. Η αύξηση του ΑΕΠ στηρίχθηκε κυρίως στην αύξηση της κατανάλωσης, λόγω της μείωσης των επιτοκίων και της απελευθέρωσης του τραπεζικού συστήματος. Η αύξηση των επενδύσεων, κυρίως του δημόσιου τομέα, στηρίχθηκε στα κοινοτικά κονδύλια και επενδύσεις στην αγορά κατοικίας, στην αύξηση των στεγαστικών δανείων. Η αύξηση της ζήτησης στάθηκε κυρίως σε εισαγόμενα αγαθά, με αποτέλεσμα τη συρρίκνωση των βασικών παραγωγικών τομέων της ελληνικής οικονομίας, από τη μια πλευρά, και τη συμβολή μας στην ανάπτυξη των οικονομιών άλλων χωρών, από την άλλη. Η αναπτυξιακή μας πολιτική, όλο αυτό το χρονικό διάστημα της αύξησης του εθνικού προϊόντος, αποδεικνύεται δυστυχώς ότι δεν στόχευε στη βιώσιμη ανάπτυξη της παραγωγικής εγχώριας δραστηριότητας. Δεν στήριξε υγιή επιχειρηματικά σχέδια με σοβαρές προοπτικές οικονομικής απόδοσης. Αντίθετα, παρέμεινε στη λογική της ανεξέλεγκτης απορρόφησης πόρων, με αποτέλεσμα την επιδότηση ημετέρων, την πριμοδότηση της εσωστρέφειας και την επιχορήγηση της εύκολης προσπάθειας και του παρασιτισμού. Ουσιαστικά, για την ενίσχυση των επενδύσεων και της οικονομικής ανάπτυξης, σπαταλήθηκαν πολύτιμοι πόροι με μικρό θετικό αντίκρισμα. Οι πολιτικές που εφαρμόστηκαν δεν έφεραν θετικά αποτελέσματα τόσο στην αναπτυξιακή όσο και στην περιφερειακή τους διάσταση. Το ειδικό βάρος της Αττικής στην εθνική οικονομία αυξήθηκε δραματικά, ενώ επιδεινώθηκε η θέση των πλέον αδύναμων περιφερειών της χώρας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η προσπάθεια για την επανεκκίνηση της οικονομίας γίνεται ακόμα πιο επιτακτική και αναγκαία σήμερα. Χρειάζεται να στηριχτούμε και να στηρίξουμε τους πολίτες που παράγουν και δημιουργούν. Τους νέους που έχουν ιδέες και μπορούν με ταχύτητα να κατακτήσουν το μέλλον. Την υγιή επιχειρηματικότητα που θα δώσει σταθερές θέσεις εργασίας και θα εκμεταλλευτεί δυναμικά τα συγκριτικά μας πλεονεκτήματα. Το νομοσχέδιο για την ενίσχυση των ιδιωτικών επενδύσεων, την οικονομική ανάπτυξη, την επιχειρηματικότητα και την περιφερειακή συνοχή που συζητούμε σήμερα, διαγράφει την ξεπερασμένη πολιτική των επιχορηγήσεων και ενισχύει βιώσιμες επενδύσεις υψηλής οικονομικής απόδοσης με φοροαπαλλαγές, ευνοϊκά δάνεια και ενισχύσεις κεφαλαίου σε επιλεγμένες παραγωγικές δραστηριότητες. Με το νέο επενδυτικό νόμο ενισχύονται ανταγωνιστικά και βιώσιμα σχέδια που διαθέτουν τεκμηριωμένες προοπτικές κερδοφορίας. Στηρίζονται επιχειρηματικές δραστηριότητες που επενδύουν στην τεχνολογική ανάπτυξη, στην έρευνα και στην καινοτομία. Προωθούνται επενδυτικές πρωτοβουλίες που αξιοποιούν τα συγκριτικά πλεονεκτήματα των τοπικών οικονομιών και συμβάλλουν στην άβληση των περιφερειακών ανισοτήτων. Αντιμετωπίζονται με ιδιαίτερο τρόπο και ειδικό καθεστώς επενδύσεις που αφορούν στην επιχειρηματικότητα των νέων, στα μεγάλα επενδυτικά σχέδια, στα ολοκληρωμένα επιχειρηματικά σχέδια για τον τεχνολογικό και οργανωτικό εξυγχρονισμό των επιχειρήσεων και στις επενδύσεις συνέργειας και δικτύωσης. Θεσμοθετείται ο ετήσιος προϋπολογισμός και προσδιορίζονται οι διαθέσιμοι πόροι τόσο για το σύνολο των επενδύσεων, όσο και ανακατηγορία επένδυσης, το είδος της δραστηριότητας και γεωγραφικής περιφέρειας. Διασφαλίζεται η αντικειμενική αξιολόγηση με μετρήσιμα κριτήρια επιλογής. Επιτυγχάνεται η απόλυτη διαφάνεια και επιλέγονται τα επιχειρηματικά σχέδια που πραγματικά μπορούν να προσδώσουν ισχυρή αναπτυξιακή όθηση. Κύριε Υπουργέ, στο σημείο αυτό θα ήθελα να αναφερθώ στην ενίσχυση των επενδύσεων στον αγροδιατροφικό τομέα. Στο πλαίσιο αυτό, μέλημά μας θα πρέπει να είναι η εξασφάλιση διατροφικής επάρκειας και η προστασία της αγροτικής γης από την εγκατάλειψη και την απερίμωση. Αυτά μπορούν να επιτευχθούν με την υποστήριξη επενδύσεων
και σας διαβεβαιώνω ότι υπάρχει σημαντικό ενδιαφέρον στον αγροτικό κόσμο για τέτοιου είδους επιχειρηματικές δράσεις. Για το λόγο αυτό, θεωρώ ότι πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα στον τομέα που μπορεί να αποτελέσει μοχλό ανάπτυξης, καθώς υπάρχει αυξανόμενη ζήτηση, εγχώρια αλλά και παγκόσμια, για ποιοτικά αγροτικά προϊόντα με συγκεκριμένη ταυτότητα. Αυτή πρέπει να είναι και αυτή είναι η στόχευση της νέας αναπτυξιακής πολιτικής και του νέου επενδυτικού νόμου. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η αποτελεσματικότητα ενός νόμου κρίνεται πρωτίστως και από τον τρόπο εφαρμογής του. Είναι αναγκαία η δημιουργία του μηχανισμού που αρχικά θα επιλέγει τα επενδυτικά σχέδια και στη συνέχεια θα παρακολουθεί την εφαρμογή και την εξέλιξή τους σε βιώσιμες επιχειρήσεις. Στο στάδιο αυτό θα πρέπει να μεριμνήσουμε για τον καλύτερο συντονισμό των ενεργειών και την τήρηση του χρονοδιαγράμματος υλοποίησης της επένδυσης. Είναι γνωστό σε όλους μας ότι κατά το παρελθόν πολλά υποσχόμενες επενδύσεις εγκαταλείφθηκαν εξαιτίας τέτοιων αδυναμιών. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, επιτρέψτε μου στο σημείο αυτό της ομιλίας μου να απευθυνθώ στον κύριο Υπουργό και να θέσω, κύριε Υπουργέ, ένα ειδικό θέμα που κατά τη γνώμη μου χρειάζεται να τύχει ιδιαίτερης προσοχής. Αξιότιμε κύριε Υπουργέ, στις διατάξεις του νέου επενδυτικού νόμου περιλαμβάνονται στα γενικά επενδυτικά σχέδια ο τομέας των επενδυτικών σχεδίων περιφερειακής συνοχής, όπου πολύ σωστά ενισχύονται επιχειρηματικές δραστηριότητες που αξιοποιούν τα τοπικά ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα, αντιμετωπίζουν τοπικές ανάγκες και περιφερειακά προβλήματα. Στη χώρα μας σήμερα υπάρχουν και λειτουργούν σε ορεινές περιοχές, όπως και στην περιοχή όπου προέρχομαι στα Καλάβητα, χιονοδρομικά κέντρα. Το σύνολο των χιονοδρομικών κέντρων είναι 21 χιονοδρομικά κέντρα, από τα οποία τα 17 είναι παλιές δημοτικές επιχειρήσεις που με το νέο κώδικα μετατρέπηκαν, ένα λεπτό κύριε Πρόεδρε, σε ΑΕ εταιρείες. Τα χιονοδρομικά κέντρα αυτά, κατά γενική παραδοχή, έχουν προσφέρει σημαντικά στην τοπική οικονομία και στην ανάπτυξη ευρύτερης περιοχής. Οι επιχειρήσεις αυτές, γιατί ουσιαστικά για επιχειρήσεις πρόκειται, διέπονται από ένα νομικό καθεστώς, το οποίο δεν τους επιτρέπει να ενταχθούν στον επενδυτικό νόμο και να καλύψουν με τον τρόπο αυτό τις ανάγκες εξυγχρονισμού και ποιοτικής αναβάθμισής τους. Θεωρώ περιττό να σας αναφέρω ότι οι ανάγκες εξυγχρονισμού είναι επιτακτικές, λόγω μάλιστα και των καιρικών συνθηκών, των αλλαγών, των περιβαλλοντολογικών που έχουμε και στη χώρα μας. Έχουν ανάγκη άμεσα να προχωρήσουν σε επενδύσεις να παράγουν τεχνητό χιόνι, διότι αλλιώς θα κλείσουν. Και αυτή η επένδυση είναι μεγάλου κόστους. Και πρέπει να δούμε με τι τρόπο μπορούμε αυτές τις επιχειρήσεις να τις χρηματοδοτήσουμε, επειδή από κανέναν άλλο φορέα δεν χρηματοδοτούνται. Ούτε από το ΕΣΠΑ, ούτε από την τοπική αυτοδιοίκηση μπορούν να χρηματοδοτηθούν. Πιστεύω ότι πρέπει να εξετάσετε το θέμα αυτό, να δώσετε μια λύση σε ένα τομέα οικονομικής δραστηριότητας, σημαντικό τόσο για τις τοπικές κοινωνίες, όσο για την περιφερειακή ανάπτυξη και τον χειμερινό τουρισμό στη χώρα μας. Ευχαριστώ πολύ.